Πάνω φέρω μια σκουλίκη να στηρίζω. Πώς άρεσε? Μπράβο Γιάννη. Τράβηξα. Μπράβο παιδιά. Το τράβηξες. Ναι. Μπράβο ρε παιχτάρες. Μπράβο ρε Γιάννα ρε. Μπράβο ρε Μάκα. Μπράβο ρε. Βασιλή. Μπράβο ρε. Δεν πειράζει. Μπράβο ρε, μπράβο. Μπράβο Αντρέα. Δώσ' την μπάλα ρε Αντρέα. Ξανά Κωνσταντίνε! Μπράβο ρε Άννα, μπράβο ρε Πύριο. Μπράβο. Ήρεμα Κωνσταντινίδη. Μπράβο. Απέναντι Γιάννη. Μπράβο. Μπράβο ρε Γιάννη! Μπράβο παίκτη! Άκη μου. Οφείσουνας. Μόνος σου. Κατέβας έγινε. Μπράβο Αντρέα. Δώσε το πλάι! Μπράβο ρε! Πάμε ρε Μανώ. Σουτ! Μπράβο ρε Κωνσταντίνο. Μπράβο ρε Μανώ. Μπράβο. Μπράβο ρε Μάνο. Ρε Γαλιάννη, μπράβο ρε παίκτη! Μπράβο ρε! Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, μπράβο. Το πλάι φύγε Κωνσταντίνε! Δώσε. Να πας πού. Φύγε Κωνσταντίνε! Κωνσταντίνε δικιά σου! Κατέβασε εκεί. Μπράβο ρε Κότσο. Μπράβο, μπράβο! Βάλε! Κοίτα ρε που πρέπει να περάσει ρε! Δεν θέλω να... Βοήθα ρε Γιώργη, μη κοιτάς! Έλα να το! Μπράβο Μιχάλη! Περνέστε ρε! Όπα! Μπράβο ρε, μπράβο. Μπράβο ρε. Μπράβο παιδιά! Μπράβο! Yes, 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 yes. Μπράβο!
Αυτό είναι πόρωση. Δεν πειράζει, Κωνσταντίνε. Όχι. Καλά, εντάξει, μην το φας, έχουμε κλαρώσει. Μπράβο! Τι λέμε πράγμα. Μπράβο Ρενή! Κάτω! Κόψε μπάλα! Κόψε μπάλα! Μπράβο ρε Καρά! Μπράβο Μπούρμπο! Μπράβο ρε Καρά! Κράτα μπάλα! Τρέξε Ραϊσάκη! Από εδώ! Μπράβο ρε Μανώ! Κάτω! Όχι ρε Μανώ!